Καλημέρα από μένα. Η δουλειά μου σήμερα είναι να σας μιλήσω για τον κανονισμό τεχνολογίας χειροδέματος. Αυτός είναι ο κανονισμός. Είναι 120 σελίδες. Θέλει 5 κουτάκια ασπιρίνες για να τον διαβάσεις. Μετά από... ο πρώτος βγήκε το 85, το 97, το 2016. Το κύριο χαρακτηριστικό του μπετόν είναι να έχει λίγο νερό. Ο λόγος δηλαδή νερού προς τσιμέντο. Στον πρώτο κανονισμό το 85 ήταν 0,70. Ήμασταν υπερήφανοι. Μετά βάλαμε λιγότερο νερό το 97, είπαμε 0,60. Και το good to sue του 2016 είπαμε 0,50. Λόγος νερού προς τσιμέντο 0,50. Ποιο είναι το αστείο? Το 1960, σε κάτι ημερολόγια της Αγία Ηρακλής, έλεγαν ο δεκάλογος του μπετόν. Και εκεί μέσα το 5ο σημείο είναι μην βάζετε παραπάνω νερό, παραπάνω από 25 κιλά νερό στα 50 κιλά τσιμέντο. Δηλαδή 0,50. Το 1960 η Αγία Ηρακλής είχε βγάλει τον κανόνα και ερχόμαστε 65 χρόνια μετά και πανηγυρίζουμε για ένα κανονισμό, το Good to Sue 2016, που είμαι στις Επιτροπές Συντάξεως. Και λέμε για το 0,50. Αν κάναμε αυτά που λέγει η Αγία Ηρακλής από το 1960, όλοι αυτοί που πουλάνε επισκευαστικά υλικά θα ήταν άνεργοι. Διότι επειδή βάζαμε 0,70, χαιρετούμε, μιλάω για τους μελετητές, που πρέπει να βάζουμε τον καινούριο κανονισμό και να βάζουμε 0,50 λόγω νερού προς τσιμέντο στο σκυρόδεμα. Πράγμα το οποίο μας το έλεγε η Αγία Ηρακλής από το 1960. Λοιπόν, επίσης έχουμε φτιάξει με το Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών κάποιες τεχνικές οδηγίες. Ο Χρήστος ο Βογιατζής, που είναι στην τεχνική υποστήριξη του Τιτάνα, είναι στην Επιτροπή μαζί με μένα και άλλους 8-10 συναδέλφους. Είναι δωρεάν οι τεχνικές οδηγίες. Είτε μπαίνετε στο soupumue.gr, στο Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών, και τις κατεβάζετε δωρεάν, είτε κάποια στιγμή θα δοθεί η δυνατότητα να περνάτε από το Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών και είναι δωρεάν. Όλα αυτά τα βιβλιαράκια έχουν βγει με χορηγίες από κάποιες εταιρείες. Ας πούμε, αυτό είναι επισκευές ρογμών λόγω διάβρωσης οπλισμού, είναι από τη Mapei. Υπάρχει κάποια άλλη που είναι από Penetron. Υπάρχει κάποια άλλη που είναι Unfed από Marmoline. Είναι στο Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών. Λέγεται Επιτροπή Τεχνολογίας Χειροδέματος. Ρωτήστε και τον Χρήστο μετά. Ξεκινάω με ένα πολύ ωραίο συγκρότημα παραγωγής χειροδέματος. Αυτό αυτή τη στιγμή είναι της Ιντερμπετόν και είναι στο ελληνικό. Δεν έχω σχέση με Ιντερμπετόν και με Τιτάνα. Ίσα-ίσα είμαι με την Αγία Ηρακλής, με τους αντίπαλους. Αλλά αυτό είναι ένα πάρα πολύ μοντέρνο συγκρότημα. Το έχει κάνει η Τεχνοκάτ. Πού να φανταστούμε εμείς όταν ξεκινάγαμε με τις μπετονιέρες του Ρομπόκα το 1980 και το 1990 ή με κάποια άλλα συγκροτήματα. Κάποια στιγμή το 1990 ο πατέρας Βογιατζής, ο αείμνηστος ο Κώστας Βογιατζής, έφερε τα Έλμπα στην Ελλάδα και μετά ήρθανε η Τεχνοκάτ και οι άλλες εταιρείες. Αξίζει τον κόπο να βρείτε τρόπο να επισκεφτείτε το εργοτάξιο στο ελληνικό. Εδώ είναι όλο το layout, οι αποθήκες, και κάτω βλέπετε που χτίζεται το ελληνικό. Για μένα, μία από τις πιο καλές εταιρείες σκυροδέματος στην Ελλάδα είναι η Τεχνομπετόν Κοζάνης. Είναι μια καταπληκτική πεντακάθαρη μονάδα με 18 σιλό τσιμέντου, γιατί είναι 2-3 μονάδες μέσα στην ίδια. Εδώ βλέπετε 2, ας πούμε, και έχει καλή προκατασκευή, δομικά υλικά. Δείχνω αυτές πρώτα τις φωτογραφίες, γιατί εδώ είναι συνέδριο και έκθεση μηχανημάτων.
Γι' αυτό ξεκίνησα με αυτά. Μηχανήματα, αυτό είναι πιο απλό. Το ιστορικό συγκρότημα του βασιλιά του ετοίμου σκυροδέματος, λυπάμαι, αλλά δεν είναι ούτε Ιντερμπετόν ούτε η Λαφάρς Μπετόν. Ήταν ο Αλαφογιάννης, ήταν η Αλφα Μπετόν. Έχει κάνει σχεδόν τη μισή Αττική Οδό, έχει κάνει το Μέγαρο Μουσικής, έχει κάνει πάρα πολλά. Αυτό ήταν λοιπόν μαζί μου στο Ολυμπιακό χωριό. Είναι του 1900, πότε ήμουν στο Ολυμπιακό, το 2002, η Αλφα Μπετόν. Είναι ιστορικό συγκρότημα και είναι και ιστορικό όνομα, ο Βασίλης ο Αλαφογιάννης. Πάμε λίγο να κάνουμε λίγο σκυρόδεμα. Αυτές είναι λοιπόν οι 6 ιδιότητες του σκυροδέματος. Είναι η αντοχή, είναι η εργασιμότητα, το σλάμπ, είναι η θερμοκρασία του σκυροδέματος, είναι το φαινόμενο βάρος, παράδειγμα 8.040 ο κύβος, δια του 3.375 ο όγκος, βγαίνει 2.380, είναι το φαινόμενο βάρος του σκυροδέματος. Είναι η αεριοπερικτικότητα που άκουσα σήμερα από την Ασπροκάτ, ότι στα στιφαία ασφαλείας βάζετε... ναι, δεν μπαίνουν. Παλιά πρέπει να είναι καινοτομία σε αυτή. Παλιά δεν έμπαιναν αρακτικό. Και καλά κάνετε, γιατί στην Εγνατία εδώ έχουμε πολλά προβλήματα. Πολύ καλά. Λοιπόν, και εδώ είναι η αντοχή σε κάμψη, που είναι μια δοκιμή που την κάνετε εσείς. Η κυριότερη δοκιμή του σκυροδέματος είναι η σχέση λόγου νερού τσιμέντου με αντοχή, δηλαδή όσο βάζεις παραπάνω νερό, πέφτει η αντοχή. 0,40, 0,50, 0,60, σε 35-45, σε 30-37, σε 25-30. Και η άλλη καμπύλη, η κόκκινη, η κίτρινη τέλος πάντων, είναι η καμπύλη της υδατοπερατότητος. Αν έχεις 0,40 ή 0,50 λόγω νερού προς τσιμέντο, έχεις σχεδόν μηδενική υδατοπερατότητα, που γίνεται τρελά μεγάλη όταν έχεις 0,70. Αυτό σημαίνει ότι αν ακολουθήσετε τον κανονισμό τεχνολογίας σκυροδέματος, που λέει σκυρόδεμα μειωμένης υδατοπερατότητος, και βάλτε 350 κιλά τσιμέντο και βάλτε 0,45-0,50 λόγω νερού τσιμέντο, δεν χρειάζεται να βάζετε άλλα πρόσθετα υλικά, παρά μόνο ένα ισχυρό ρευστοποιητικό για να το κάνει εργάσιμο. Θα έλεγα ότι ας ακολουθήσετε τον κανονισμό, ο οποίος μιλάει για σκυρόδεμα μειωμένης υδατοπερατότητας, και ελπίζω να σας αρκεί αυτό. Δεν καταλαβαίνω γιατί θέλετε να κάνετε ακόμα πιο μειωμένη υδατοπερατότητα, αφού βλέπετε από το διάγραμμα ότι είναι ασήμαντη, είναι 2-8 μονάδες. Θέλω να δείτε ότι κάθε φορά που φεύγουμε από 0,40, 0,50, 0,60, γίνεται 2, 8, 32, 120. Αυτό μου το είχε μάθει ο Κώστας ο Γεωργίου, ότι τετραπλασιάζεται η υδατοπερατότητα κάθε φορά που ανεβαίνεις ένα λόγο νερού προς τσιμέντο. Άρα για μένα, αν πρέπει κάτι να θυμηθείτε από τη διάλεξη αυτή, είναι 350 κιλά τσιμέντο, το μισό, 175 κιλά νερό. Όχι παραπάνω από το μισό νερό προς τσιμέντο. Εδώ είναι πώς πέφτει η κάθιση με το χρόνο. Στα 30, 60, 90 λεπτά βλέπεις το 20 εργασιμότητα, γίνεται 16, 12 και εδώ το πετάμε. Η στατιστική ανάλυση, εδώ είναι οι αντοχές του σκυροδέματος. Εδώ είναι ένα συγκρότημα παραγωγής σκυροδέματος. Τα αδρανή, το τσιμέντο, τα πρόσθετα ανακατεύονται στη βαρέλα, και η οποία βαρέλα έχει 2 ώρες χρόνο για να πάει να αδειάσει. Αυτό από το 2021 στην Αμερική καταργήθηκε. Στην Αμερική λοιπόν σου λέει και 2 ώρες. Βλέπουμε λοιπόν την παραγωγή του σκυροδέματος. Στην Ελλάδα ισχύει 2 ώρες. Άρα αν έχεις μια ανεμογεννήτρια σε ένα βουνό, δεν μπορείς να στείλεις τον πετρό, θα κάνει 2,5-3 ώρες. Πρέπει να κάνεις κάποιες άλλες πατέντες ή να κάνεις ένα εργοταξιακό πιο κοντά. Στην Αμερική καταργήθηκε. Μετά από 60 χρόνια που μας λέγανε οι Αμερικάνοι, πετάτε τον πετόν μετά τη 1,5 ώρα, βγήκε το 2021 και είπανε, έκαναμε λάθος, λέει. 60 χρόνια. Έκαναμε λάθος. Αν βάλεις επιβραδυτικό, μπορεί να είναι και 2,5 και 3 και 3,5. Αυτά μας τα λέγανε οι εταιρείες, προσθέτουν εδώ, και εμείς λέγαμε, ο κανονισμός, η Αμερική, το ESTM σε 94. Γιατί σας τα λέω αυτά?
Δεν σας λέω να παρανομήσετε, να βάλετε παραπάνω επιβραδυτικό, αλλά να σας μειώσω το κάρμα, θέλω. Ότι αν το κάνετε αυτό, είσαστε επιστημονικά σωστοί, αλλά θα πάτε φυλακή. Εδώ είναι ένα διάγραμμα, γιατί καλό είναι το σκυρόδεμα, το νοπό σκυρόδεμα, αλλά έχει ένα κουσούρι το νοπό σκυρόδεμα. Είχα κάνει μια διάλεξη από τον κύριο Βλάχο, τον Γιώργο της ΑΓΕΤ, που την έχει ετοιμάσει, με τίτλο «Το έτοιμο σκυρόδεμα δεν είναι έτοιμο, θα είναι έτοιμο μετά τη διάστρωση, συμπίκνωση, συντήρηση, ξεκαλυπούμενος και μετά από 28 μέρες». Άρα, κακώς το λέμε έτοιμο. Οι Γερμανοί το λένε frisch beton, φρέσκο σκυρόδεμα, νοπό. Οι Γάλλοι το λένε beton prêt à plombs, μπετόν έτοιμο για χρήση. Οι Αμερικάνοι το λένε ready mixed concrete, έτοιμο αναμειγμένο. Κανένας στον κόσμο δεν το λέει έτοιμο σκυρόδεμα. Εμείς το λέμε και ο κόσμος νομίζει ότι είναι έτοιμο. Ξέρετε ποιο είναι το έτοιμο? Καμπόλης, η προκατασκευή. Η προκατασκευή είναι έτοιμο, είναι τελικό προϊόν και γι' αυτό παίρνουν CE. CE δεν είναι Chinese export, CE θα πει Conformité European. Εσείς έχετε CE, παίρνετε CE. Εμείς στο φρέσκο σκυρόδεμα δεν παίρνουμε CE. Δηλαδή, τα αυγά έχουν CE, το λάδι έχει CE, το αλεύρι έχει CE, η ομελέτα δεν έχει. Αυτό είναι το έτοιμο σκυρόδεμα. Και δεν πρόκειται ποτέ να το πάρουμε, διότι δεν είναι τελικό προϊόν. Ο κακούργος νούμερο 1 είναι η δόνηση του μπετόν. Εάν δεν κάνετε καλή δόνηση του μπετόν, δηλαδή τουλάχιστον 5-10 δευτερόλεπτα κάθε 30-40 εκατοστά κτλ., μπορεί να χάσετε 4-5 εκατοστά από την 4-5% από την αντοχή. Δηλαδή, αν έχετε 4% αέρα μείνει επί 5%, χάσατε 20%. Το 30-37 έγινε 25-30 ήδη. Εδώ είναι κάποια διαγράμματα που μας τα έδωσε η Χοχτίφ για το αεροδρόμιο, που σου λέει ποιος δονητής δονεί σε πόση απόσταση, πόση ώρα κλπ. Το δεύτερο είναι η συντήρηση. Η συντήρηση, εμείς λέμε ότι το μπετόν και πρέπει να συντηρείται για 7 μέρες ή για 14 και θεωρούμε ο εχθρός το καλοκαίρι είναι η ρηγμάτωση. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα διάγραμμα το οποίο το κλέψαμε από το ACI 305, δεν το έχουν πάρει χαμπάρι οι Αμερικάνοι, απαγορεύεται. Το βάλαμε μέσα στο ΦΕΚ εμείς αυτό. Και τι λέει? Ότι αν έχω ένα σκυρόδεμα, 4 είναι οι παράγοντες. Η θερμοκρασία του αέρα, η σχετική υγρασία, η θερμοκρασία του μπετόν και η ταχύτητα του ανέμου. Λέει λοιπόν, αν πάρω ένα μπετόν με 30 βαθμούς αέρα θερμοκρασία, 90% σχετική υγρασία, 32 βαθμού που είναι και το μέγιστο στο μπετόν και πάω σε μια περιοχή που δεν φυσάει, που φυσάει μάλλον αρκετός αέρας, 5-6 μποφόρ, βγαίνει ότι θα εξατμίζεται 1,5 κιλό νερό στο τετραγωνικό μέτρο την ώρα. Πάνω από 1 κιλό ρηγματώνεται η πλάκα. Το διάγραμμα αυτό επιτρέπει θερμοκρασίες μπετόν και 37. Οι Αμερικάνοι σου λέει, αν εσύ κάνεις αυτό, βάλεις μεγάλη σχετική υγρασία και μου το κάνεις με αντιανέμια και δεν έχω να φυσάει ο αέρας, είναι κάτω από το 1, άρα ο Αμερικάνος μπορεί να ρίξει με 35 βαθμούς θερμοκρασία μπετόν. Εμείς απαγορεύεται, γιατί έχουμε βάλει εκτός από το διάγραμμα, αυτό έχουμε βάλει και κανονισμό 32 βαθμούς μέγιστη θερμοκρασία. Εδώ λοιπόν έχουμε την συντήρηση του σκυροδέματος είτε με πλημμύρισμα, με ένα πλάγιο αυτό, είτε με το curing membrane. Εδώ είναι πώς παίρνουμε την κάθιση. Στην Ελλάδα παίρνουμε σε ένα καροτσάκι λίγο μπετόν και κάνουμε κάθιση. Οι Αγγλέζοι, όπως αδειάζει η βαρέλα, παίρνουν 4 φορές, το ανακατεύουν. Προφανώς αυτή η μέθοδος είναι καλύτερη. Δεν τη βάλαμε στο δικό μας κανονισμό. Και ας τελειώσω εδώ με τα 6 δοκίμια από 6 βαρέλες ανά 150 κυβικά που λέει ο κανονισμός. Έχεις 6 βαρέλες, έχεις ας πούμε 20 βαρέλες. Διαλέγεις 6, παίρνεις 6 δοκίμια, τα πηγαίνεις, τα σπάς, κάνεις τα κριτήρια συμμορφώσεως και νομίζω να τελειώσω εδώ. Ευχαριστώ πολύ.